Who's afraid of the big RoboWolf? Big RoboWolf, big RoboWolf. Γεια σου ρομποτάκι, πώς σε λένε? Με λένε κοκκινορομποτίτσα. Και τι κάνεις τέτοια ώρα μόνη σου στο δάσος? Πάω αυτές τις ωραίες βίδες στη γιαγιά μου που είναι ανήμπορη. Να τις φάει για να δυναμώσει. Και πού μένει η ρομπογιαγιά σου? Να, εκεί, στο τέρμα του δάσους. Καλά, αλλά να προσέχεις, γιατί υπάρχουν και κακοί ρομπολίκοι μέσα στο δάσος. Δεν είναι όλοι καλοί σαν και εμένα. Μην ανησυχείς, κύριε Ρομπολίκε. Εγώ πάντα ακούω τη μαμά μου που μου λέει να μην μιλάω σε άγνωστα ρομπότ. Who's afraid of the big RoboWolf? Big RoboWolf, big RoboWolf. Ευτυχώς που την ακούς. Να τη φάω ή μήπως καλύτερα να τρέξω στο σπίτι της γιαγιάς και να φάω πρώτα εκείνη που είναι και ανήμπορη. Και μετά να φάω και την κοκκινορομποτίτσα. Γιαγιά! Ναι, Εγώ είμαι γιαγιά, η κοκκινορομποτίτσα. ναι ρομποτάκι μου, έρχομαι. Εσύ δεν είσαι η κοκκινορομποτίτσα. Ναι, αλλά είμαι ένας πάρα πολύ πεινασμένος ρομπολίκος. Ποια είναι η τελευταία σου επιθυμία? Η τελευταία μου επιθυμία είναι να κάνω αυτό. Γιαγιά! Αχ, τι έπαθε ο καημένος ο Λυκάκος. Δεν ήταν και τόσο καημένος. Νόμιζε ότι επειδή δεν μπορώ να περπατήσω, δεν μπορώ και να διεκδικήσω το δικαίωμά μου να ζήσω. Καλά. Πού να ξέρει ότι εσύ είσαι η πιο δυνατή από όλους μας. Τώρα που θα του πάρω και τα ανταλλακτικά. Πάμε σπίτι τώρα, γιατί έχω φτιάξει ένα τέλειο σπαγκέτι καλωδίων με σάλτσα μπουλονέζ. Και μ' αρέσουν τα μπουλόνια. Ήταν το πρώτο ρομποθέατρο ever από τους Robo Rockers. Ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Γεια σας!